Βλέπω ξέσπασες, δεν βάζεις την κεφαλιά σου κάτω από την ούρα της Σαλόνη σήμερα, Έλα χαζό, έλα. Δεν του αρέσει. Δεν είναι βλάκας, δεν ανοίγει το στόμα του. Δεν του αρέσει. Θα φας, για σου ανοίξει το στόμα σου πάλι. Δεν βλέπω να έχουν όρεξη, Άννα. Μάλλον το βαρεθήκανε το αυγό, πρέπει να τους αλλάξει μενού. Ναι, σίγουρα. Άμα ήταν αυτά τώρα θα κάνανε. Δεν φάγανε ρε, είδες πόσο τους πρεσάρισα μέσα, δεν το λαιμό του. Φυσικά είναι μέχρι πάνω κίτρινος. Δεν τον βλέπεις το λαιμό του. Τώρα δεν έχει φάει καθόλου. Τούτος ο γαζός, πάντα τελευταίος τρώει ο όβιος. Τούτη είναι πιο πινάλα. Τώρα ολόκληρη τη σίρικα την είχες γεμάτη τη σίρικα. Τη φάγανε τα δυο. Να τα σκάσεις. Επίτηδες σου θα δίνει για να γίνει. Καλά είναι, να τα σκάσεις. Επίτηδες λέει. Αυτά θα γίνουν σαν κολοπούλες. Και τα γατιά που έτσι τα ταΐζα. Δεν τον. Ναι, το βλάκα, κάτσα στη γεμίσω για να μην την παιδεύομαι. Σαν που με βλέπει ρε παιδιά, λες και είναι άνθρωπος. Τους έχεις δει να χορεύουνε. Χορεύουνε. Άμα τους βάλεις μουσική, κάθονται και κάνουν έτσι. Ναι. Γυρνάνε και το κεφάλι ανάποδα. Μιλάμε για φοβερή φάση, Δηλαδή, άμα σε γατζώσει τώρα που είναι μωρό με τα νύχια της, ξέρεις πως πονάς. Φαντάσου να σε πιάσει, να σε μουντάρει, Ναι, την είναι. Αυτός μ' αρέσει εμένα, φοβάται αυτός μ' αρέσει. Κεφάλας. Γιώργη, αυτός του αρέσει. Πρέπει να είναι αρσενικός. Μπορεί. Μια φορά μου το έκανε και βάει μόνος του, μετά πάλι τέρμα. Ναι, δοκιμάζω ότι είναι αυγό και σταματάνε. Όχι ρε, τα τίγκαρα. Μέχρι εδώ από κάτω είναι το αυγό. Με το που το σοβάσκο έκανε και με το που πιάσει. Την είδες πως τα βούτυξε στην αρχή που πίναγε. Την τίγκαρα, τη πρεσάρω εγώ πολύ μέσα επίτηδες. Έλα, θες άλλο. Έλα. Τώρα δεν θα είναι. Εσύ όμως θα φας. Σιγά ρε. Θα τον εμπνίξει. Μια μέρα του την κολλώ, είδε να πάει τον σηκώνεται έτσι και του δίνει, κάνει ο Αλέξανδρος. Και το πιάνει ένα νευρικό. Έχεις τον Αλέξανδρο να πιάνει νευρικό. Εγώ παιδιά δεν τον είχα δει. Και γίνεται κόκκινος. Και να κάνει και να χτυπιέται. Και να του λέω τι βρε και να μην μπορέσει να φέρει. Και να κάνει το κουβαγάκι. Ξέρει να του έχουν βγει από δονά τα αυγά, ξέρεις. Και άλλος κατουργείται. Εντάξει, μου πέντε που είσαι τίγκαράκι σένα. Θα σου πω, θα σκοπώ να πάρω μαζί μου στο σχολείο. Όχι ρε, πάντα τα κουβάλες, άστα τα καμένα. Θες άλλο? Κοντρούλη, θες άλλο? Το κοιμάμαι δεν του τον έδωσε με τη σιρίγκα. Όχι, έτσι. Είναι μήπως ήταν πολύ χοντρός. Βρε, τους πέφτει βαρύς τώρα όμως χάρη. Εγώ σου λέω να τους το κάνεις στο blender. Ναι, γιατί οι ποτικοί έχουν πιο ελαφρύ κρέας που τρώνε. Σαν μπουλές ίσως ήταν για μια φορά λεσμένος. Το βάζεις στο μπλεντεράκι να γίνεται αληφή. Όμορφος είναι. Τούτη την είδες πως κοιτάει έτσι.
Πες άλλο. Δεν την ωραία. Αγάπη μου, κάτσε, όλο όξο πήγε. Είδες, μόλις πιάσω τώρα που με ξέρουν και πολέμου μου κάνουν. Πού πας? Πού πας? Δεν ξέρω με τα πόδια της τι παίζει, μικρή, να φτιάξει. Ναι, βέβαια. Ξέρεις πως ήταν άμα είναι πύρα. Έτσι ήταν τα πόδια της, δεν ανοίγανε και έλεγα της θα δέσω. Μπορεί με το πέσιμο. Σου είπα που μου την κοπάνισε και μου βγει από το καλάθι και τον ύψαχνα. Γιατί? Γιατί ο Χέστης φοβούνταν, ήκαν να κρυφτεί, διώξε από το καλάθι και ήταν πίσω από την Αγελάδα. Πώς τα κατάφερε, τούτο? Εκείνο, το κόκκινο. Δεν ήταν περίεργο. Μάλλον η Nintendo τώρα πρώτη φορά το κάνει αυτό. Όμορφος είναι. Το περπατάει. Τι τη μαμά του. Να κάνει και το άλλο. Για να μην τα πιάσει μια μέρα ο Αλέξανδρος θα βάλει μέσα στην ντουλάπα μου. Κάτι έχει το πόδι της στο δεξί αυτήν. Δεν μπορεί εδώ πάνω να περπατήσει κλειστά. Γιατί δεν το κουνάει? Εντάξει, τέρμα. Σου έδωσες νερό. Ξέρω, κάτω δεν έχω. Θα τους δώσεις νερό. Πότε? Να τους δώσω. Θα ανοίξεις σιγά σιγά το στόμα τους, έτσι με τον ίσο σου μου τους πας στο στόμα τους. Άμα πιάσεις το καλαμάκι έτσι, ξέρω. Κρατάει, ξέρεις, βλέπεις. Και τι κάνει? 2 φορές το καθένα. Κάτι έχει το πόδι της στο άλλο και δεν το κουνάει καθόλου. Γλιστράει. Γιατί δεν το κουνάει το πόδι της στο άλλο? Γλιστράει, μωρό είναι. Για σηκώσε τι. Πού να τα βάλω να μου τα πιάσει τόσο καιρό? Πάνω στην ντουλάπα. Εφημερίδα πρέπει να τους βάζει, Ριάννα. Γλιστράνε στην εφημερίδα. Μου φωνάζει, τότε μου φωνάζει. Ήταν πιο μωρό, φαίνεται.